πιστολά. Κάμ 2-3 ώρα τσάντ, πριακοδίτα να μου κανά. Φράκα κάνω διπλά, ότσι ναρκωτικά. Έλα στη γειτονιά, δες τι πέσει μέσα στην Αθήνα. Το καπ με Hennessy, πίνει και φεύγει πενάλτι. Ανεβαίνω level, hot boy σαν τον Ενέλη. Full energy, fuck enemies. Λέει πως φορτώσαμε κι άλλα, who the fuck is this? Το πάω, τα παθαίνω, όλα τα μπίσου. Αν έχεις θέμα δεν είναι issue. Δεν έχω συναισθήματα μίσους. Όσοι boy δεν γουστάρεις γαμίσου. Ρίζες κάτω από το χώμα μέχρι Αλβανία. Με τα euros έχω μανία. Παίζουμε ευρώ και δολάρια. Κατεβάζω από το σκανία. Κάνουμε τη μοτορά. Κάμ 2-3 πιστολά. Κάμ 2-3 ώρα τσάντ, πριακοδίτα να μου κανά. Φράκα κάνω διπλά, ότσι ναρκωτικά. Έλα στη γειτονιά, δες τι πέσει μέσα στην Αθήνα. Dal-me di motora, kam 2-3 pistola. Kam 2-3 ώρα τσάντ, πριακοδίτα να μου κανά. Φράκα κάνω διπλά.